Γεια σας κυρίες και κύριοι, αυτό είναι ένα βίντεο για το LOL που θέλω να σας δείξω, για όσους δεν ξέρουν και θέλουν να αρχίσουν LOL, να σας δείξω πως μπορείτε να παίξετε και αυτά. Θα ανοίξετε account στη σελίδα που θα έχω από κάτω στο description και θα κατεβάσετε το LOL από την ίδια σελίδα, τέλος πάντων, θα συνδεθείτε και θα σας βγάλει εδώ. Ας δούμε, εδώ, αυτό εδώ το κουτάκι, μόλις το πάτησα, είναι για να βλέπετε, για να κάνετε μερικές δραστηριότητες, π.χ. να δείτε τους on sale παίχτες, δηλαδή να δείτε αυτούς που είναι σε προσφορά, τέλος πάντων. Προς το παρόν είναι το new skin του τέτοιου, του Grave, νομίζω. Ναι, είναι μερικά skin, τέλος πάντων, δεν ξέρω ποιον είναι, γιατί και εγώ τώρα άρχισα το LOL, δεν τους ξέρω καλά. Εδώ είναι για να αγοράσετε μπουνίτσες, που με τις μπουνίτσες μπορείτε να αγοράσετε skins. Να, π.χ. με... περιμένετε να πάμε στην base save καλύτερα, πιστεύω αυτό σας βολεύει. Π.χ. με 2,5 ευρώ μπορείτε να αγοράσετε 300 μπουνίτσες. 2,5 ευρώ τώρα νομίζω είμαι χρησιμοποιημένη pay save ή με pay save card, ή έχετε κανονίσει με έναν φίλο σας να βάλει από 2,5 ευρώ καθένας ή κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων, με 5 ευρώ 840, με 10 ευρώ 1780, με 20 ευρώ 3.620 μπουνίτσες, με 35 ευρώ 6.450 μπουνίτσες και με 50 ευρώ που είναι το μεγαλύτερο, νομίζω. Τέλος πάντων, μέχρι τώρα νομίζω είναι το μεγαλύτερο, είναι 9.300 μπουνίτσες. Τέλος πάντων, ας πάμε τώρα στο από κάτω που είναι... αυτό είναι λίγο σπαστικό μέχρι να φορτώσει και τέτοια, αλλά τέλος πάντων. Ας πάμε εδώ, στο από κάτω κουτί, που νομίζω εδώ σου λέει τους sale. Όχι, εδώ σου λέει τους φίλους σου, τέλος πάντων. Ας πάμε στους champion. Εδώ είναι οι παίχτες σου. Μισό να δούμε. Νομίζω οι παίχτες σου είναι. Οι παίχτες που δεν έχεις, για να τους αγοράσεις. Καλά, αγοράζονται και με άλλο τρόπο, αλλά και εδώ είναι η ακριβή π.χ. και τέτοια. Δείχνει και εδώ μπορείς να πας σε άλλη κατηγορία, τέλος πάντων. Μετά πάμε στα skins που είναι από κάτω. Ναι, στα skins είναι τα on sale αυτά νομίζω. Όχι, δεν είναι τα on sale. Τέλος πάντων, είναι μερικά skin. Μισό να αγοράσω λίγο αυτό το Master Yi που μου αρέσει. Ναι. Και μόλις αγόρασα ένα skin, μπράβο μου. Ναι, πάμε στο World Skins. Αυτό εδώ δεν ξέρω τι είναι. Ούτε αυτό. Εδώ είναι τα runes. Τα runes που έχετε και τα runes που μπορείτε να αγοράσετε. Και αυτά είναι καλό να τα παίρνετε μετά από τα 20 level. Τώρα εγώ είμαι 6 σε αυτόν εδώ τον player που έχω. Στον άλλο που έχω είμαι 12. Τέλος πάντων, και πάμε στα boots. Αυτά εδώ δεν ξέρω καν τι είναι. Sorry. Οκ. Εδώ είναι μερικά για να αγοράσετε, νομίζω. Τέλος πάντων, είναι μερικά για να αγοράσετε πράγματα. Και εδώ είναι για να πουλήσετε μερικούς παίχτες. Ναι, εδώ δεν είναι νομίζω. Δεν είμαι σίγουρος, νομίζω εδώ είναι για να πουλήσετε. Μετά πάμε... Ναι, ακούστηκαν μερικά ηχητικά εφέ, δεν πειράζει όμως. Εδώ είναι το προφίλ σας που σας λέει πόσες νίκες έχετε και τέτοια. Εδώ είναι οι νίκες, τώρα δεν έχει φορτώσει ακόμα, τέλος πάντων. 78 XP έχω στα 476 για να πάω 7 level. Πάμε στο link. Εδώ είσαι bronze, μετά πας silver, μετά πας gold, platinum, diamond και το τελευταίο challenger είναι το καλύτερο. Τέλος πάντων, εδώ είναι μερικά victory, live, victory, live, περιμένετε, victory, live, victory, live, victory, defeat, victory, defeat, victory, live. Ναι, έτσι το πάω, τέλος πάντων. Champion. Εδώ είναι για να δείτε τους παίχτες και να τους αγοράσετε ταυτόχρονα. Π.χ. εγώ σε αυτόν τον παίχτη δεν έχω πολλούς. Έχω
μόνο 3 έχω αγοράσει τέλος πάντων. Και αυτή εδώ είναι που δεν έχω, όλοι αυτοί. Τέλος πάντων. Εδώ είναι τα runes που δεν έχω κανένα, φυσιολογικό γιατί είμαι μικρό level. Εδώ είμαστε σε εκείνα που σας είχα τα boots που δεν ξέρω τι είναι, νομίζω αυτά είναι. Δεν είναι τα spell που σου λέει σε τι level ξεκλειδώνεις. Π.χ. στα 8 ξεκλειδώνεις το ignite και το flash το ξεκλειδώνεις στα 10 που είναι τα καλύτερα. Αυτά πρέπει να παίρνετε μετά από τα 12 level, πρέπει να παίρνετε ignite και flash. Εγώ τώρα παίρνω heal και ghost γιατί δεν είμαι ούτε 8 ούτε 12. Στον άλλο μου παίχτη παίρνω ignite και heal. Όχι, ignite και ghost, γιατί δεν έχω περάσει τα 12 level, δηλαδή είμαι 11,5. Μόλις πάω 12 θα παίρνω ignite και flash. Item set είναι εδώ για να βλέπετε τα items που έχει μέσα στα game. Ναι. Ή για να βγάλετε νομίζω μερικά, για να αφαιρέσετε, κάτι τέτοια τέλος πάντων, δεν έχω καταλάβει. Για να μπείτε σε game πατάτε το play και άμα περάσετε τα 7 level θα μπορείτε να μπείτε ARAM. ARAM είναι αυτό εδώ, είναι μια ευθεία. Όχι τα 7 level, αν περάσετε τα 3. Ενώ αν περάσετε τα 7 θα μπορείτε να μπείτε 3x3. Τέλος πάντων, πατάτε εδώ Classic, PvP Classic, 5x5 και εδώ μπαίνετε σε ένα 5x5. Εδώ είναι το party, είναι για να καλέσετε φίλους σας. Εδώ είναι το solo για να παίξετε μόνος σας. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο. Πιστεύω να σας διευκόλυνε λίγο για εσάς που αρχίζετε τώρα το League of Legends όπως και εγώ που τώρα το άρχισα. Αυτά από μένα. Πιστεύω να σας άρεσε το βίντεο. Γεια σας.